Καλησπέρα σας. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα δείτε την αλλαγή εμβόλου και ξύστρας σε μηχανικό αυτοκαθαριζόμενο καυστήρα της Nofert. Πρώτο βήμα, αφού αφαιρέσουμε το καπάκι του καυστήρα, αφαιρούμε το βιδάκι στο πίσω μέρος του εμβόλου. Θα χρειαστούμε ένα σταυροκατσάβιδο και ένα εφταράκι κλειδί. Αφού αφαιρέσουμε το βιδάκι, αφαιρούμε τη βίδα που πιάνει το μοτέρ, αφού πρώτα μετρήσουμε τις σπήρες που έχει κάτω στα πάσα. Αυτές τις μετράμε για να πάρουμε, όταν θα βιδώσουμε πάλι το μοτέρ, τα ίδια κενά που βλέπετε στη βίδα. Εδώ χρειαζόμαστε 2 οχταράκια κλειδιά. Αφού αφαιρέσετε το βιδάκι με μία πένσα, κατεβάστε το μοτέρ όπως βλέπετε στο βίντεο και πάρτε το έμβολο προς τα μπροστά. Και στη συνέχεια παίρνουμε όλο το έμβολο προς τα μπροστά από την μπούκα του καυστήρα. Αφού αντικαταστήσετε τα νέα εξαρτήματα με τα παλιά, βιδώνετε την ξύστρα πάνω στο έμβολο κατά αυτόν εδώ τον τρόπο που βλέπετε στο βίντεο. Αφού τοποθετήσετε την ξύστρα πάνω στο έμβολο, περνάτε το έμβολο στην τρύπα που βλέπετε. Και το παίρνετε όλο προς τα πίσω. Αφού περάσουμε το έμβολο τέρμα πίσω, βεβαιωνόμαστε ότι το γρανάζι έχει καθίσει σωστά στη θέση του, πάνω στο έμβολο. Αφού βεβαιωθείτε ότι το γρανάζι έχει καθίσει σωστά πάνω στο έμβολο, βιδώνουμε πάλι το βιδάκι, αφού έχουμε με τα ίδια κενά από την πρώτη φορά που μετρήσαμε. Αφού περάσετε το βιδάκι με τα προβλεπόμενα κενά, τοποθετούμε το βιδάκι στο πίσω μέρος του εμβόλου που αφαιρέσαμε στην αρχή και τελειώσαμε. Αυτή ήταν η τοποθέτηση ξύστρας και εμβόλου σε μηχανικό αυτοκαθαριζόμενο καυστήρα της Nofert.